Πώς μαγειρεύουμε σε παραδοσιακό ξυλόφουρνο, μέρος δεύτερο. Μετά από αρκετά χρόνια θα επιχειρήσουμε πάλι να ανάψουμε τον ξυλόφουρνο. Αυτός είναι ένας ξυλόφουρνος. Λοιπόν, πρώτα βάζουμε μέσα ξύλα. Για να δούμε. Θα φτιάξουμε μια ανεστραμμένη πυραμίδα. Βγάζουμε την μπροστιά. Μια ανεστραμμένη πυραμίδα με τα πιο χοντρά κάτω. Τα πιο χοντρά ξύλα κάτω και λίγο πιο λεπτά επάνω. Θα σας δείξω σε λίγο πώς ακριβώς τα έχω στήσει. Να σε βοηθήσω. Ναι, φέρε. Ωραία. Έχω φτιάξει μια τέτοια πυραμίδα με τα ξύλα μου. Θα βάλω και λίγο προσάναμα και λίγο προσάναμα μέχρι να ετοιμαστεί η φωτιά. Δεν θα έχει μείνει τίποτα από το προσάναμα βέβαια, το οποίο οπότε δεν θα επηρεάσει το φαγητό μας. Αν επηρεάζει λίγο, δεν θα το επηρεάσει σε τίποτα. Ας ξεκινήσουμε με αυτό. Τώρα αυτά είναι σχετικά χοντρά, αλλά επειδή είναι σαν καμίνι λειτουργεί. Αλλά επειδή λειτουργεί σαν καμίνι ο φούρνος, θα αρπάξουν. Η ώρα είναι 8 και 20 το πρωί και ξεκινάμε την προσπάθειά μας. Θα το δούμε σε λίγη ώρα. Είναι 8 και 26, έχουν περάσει μόλις 6 λεπτά. Τα προσανάματα θα έλεγα ότι έχουν σβήσει και φαίνεται να ανάβει η φωτιά μας. Θα το δούμε πάλι σε λίγα λεπτά. Το φούρνο είναι σχετικά εύκολο να ανάψει φωτιά, γιατί λειτουργεί σαν καμίνι, είναι πολύ κλειστή η εστία. Ρουφάει πολύ οξυγόνο από μπροστά και βγαίνει από επάνω ο θερμός αέρας. Το χρονοβόρο είναι να καούν όλα τα ξύλα, να τον φορτώσουμε αρκετά ξύλα για να μπορέσει να πυρώσει για τα καλά, για να μην κρυώσει γρήγορα και μείνει το φαγητό άψητο. Είμαστε στα 12 λεπτά, σίγουρα έχει ανάψει, έχουν ανάψει τα ξύλα και συνεχίζουμε, θέλει αρκετή ώρα. Ο φούρνος ανάβει πάρα πολύ καλά και έχει αρχίσει δειλά να ασπρίζει το πυρότουβλο, όπως βλέπουμε εδώ στο πλάι.
και από εκεί στο πλάι. Πρέπει να γίνει όλος άσπρος μέσα, στο θόλο και παντού. Είμαστε στα 40 λεπτά. Να φορτώσουμε με αρκετά ξύλα τη φωτιά για να έχει πολύ καύσιμη ύλη, να ανέβει πολύ η θερμοκρασία στα περότουβλα. Πρέπει να ασπρίσουν εντελώς. Είναι λίγο δύσκολο γιατί ήδη έχει πολύ ζέστη. Πολλά ξύλα, περιμένεις να έχεις να τραβάς. Μπράβο Ειρήνη, ωραία Ειρήνη. Πρόσεχε μη καείς. Άντε κι άλλο ένα. Θα τραβήξεις και το ματωμό, εγώ το τράβηξα λίγο. Κόλαση. Τα ξύλα είναι αρκετά. Έχουν περάσει 50 λεπτά. Ο φούρνος μας είναι μια περωμένη κόλαση. Ο θόλος έχει αρχίσει ήδη να σπρίζει αρκετά. Θα περιμένουμε να καούν όλα αυτά, να γίνουν θέρακα. Στάχτη. Είμαστε ακριβώς στη 1 ώρα. Τα περότουβλα έχουν ασπρίσει ολοκληρωτικά. Θα περιμένουμε να καούν όλα τα ξύλα, να γίνουν θέρακα και θα τα απλώσουμε γύρω γύρω. Τώρα λοιπόν θα πρέπει να απλώσουμε τα κάρβουνά μας γύρω γύρω στα τυχώματα του φούρνου για να χωνέψουν εντελώς, να πυρώσουν τα περότουβλα εντελώς και να είναι έτοιμος να υποδεχτεί την πυροστιά και το ταψί μας, το φαγητό. Είμαστε στη 1 ώρα και 15 λεπτά και η ζέστη είναι απίστευτη. Εδώ πέρα φέρουμε αυτή τη μεριά. Είναι πολύ δύσκολο να πλησιάσεις. Αυτά τα λίγα κοντρά ξύλα που έχουν μείνει πρέπει να κάνουν εντελώς, να σβήσουν οι φλόγες και αν παραμείνουν θα τα αφαιρέσουμε. Είμαστε στη 1 ώρα και 40 λεπτά. Ο φούρνος είναι όλος άσπρος. Έχουμε απλώσει γύρω γύρω τη θράκα μας. Έχουν μείνει. Για πες Ειρήνη, τι ήθελες να πεις? Ότι περιμένουμε να καούν τα ξύλα ή αν δεν καούν να τα βγάλουμε. Ακριβώς, έχουν μείνει 2 ξύλα στο βάθος που ακόμα έχουν φλόγα. Αν δεν καούν σε μερικά λεπτά θα τα αφαιρέσουμε και θα βάλουμε το φαγητό. Έχουμε έτοιμο
το φαγητό μας, αρνάκι και χοιρινό μαζί με πατάτες, λίγο αλάτι, πιπέρι, λίγο λαδάκι και ένα ποτήρι νερό. Θα το σκεπάσουμε, γιατί πρέπει στην αρχή να είναι καλυμμένο το φαγητό. Είναι πολύ δυνατή η φωτιά και θα καεί αλλιώς. Εδώ έσβησε και το τελευταίο ξύλο και τώρα θα κάνουμε την κίνηση. Παρακαλώ, ένας βοηθός. Ορίστε, συνέχισε να τραβάς από το πλάι. Τώρα ήρθε η στιγμή της αλήθειας. Βάζουμε την πυροστιά. Είμαστε στη 1 ώρα και 50 λεπτά και τώρα θα βάλω πάνω στην πυροστιά το καψί. Μην ακουμπάει κιόλας στο φούρνο και ελερωθεί. Είναι και βαρύ. Είναι πολύ το φαγητό. Μήπως τραβήξω λίγο πιο έξω. Είσαι καλά? Καλά είμαι. Καλό είναι να τραβήξω και μερικά κάρβουνα από κάτω. Το καπάκι. Άσου το καπάκι. Καλά είναι. Α. Τραβήξουμε μερικά κάρβουνα κάτω από την πυροστιά. Και το φαγητό βράζει ήδη. Όπως είπα, το κλείνουμε, το σταυρώνουμε. Θα το δούμε σε 2 ώρες από τώρα. Η ώρα είναι 10 και 10. Μετά από 2 ώρες ανοίξαμε το καπάκι. Το βάλαμε για μισή ώρα ακόμα χωρίς το καπάκι να ρωτήσουν οι πατάτες. Και στις 2,5 ώρες το φαγητό μας είναι έτοιμο. Το αφήνουμε εδώ να μείνει ζεστό. Να στρώσουμε το τραπέζι. Καλή μας όρεξη.